car, αυτοκίνητο, vehicle, όχημα, sedan, σεντάν, SUV, SUV, truck, φορτηγό, minivan, μίνιβαν, pickup, αγροτικό, convertible, κάμπριο, wagon, station wagon, bus, λεωφορείο, minibus, μίνι λεωφορείο, limousine, λιμουζίνα, hatchback, hatchback, electric car, ηλεκτρικό αυτοκίνητο, taxi, ταξί, wheel, τροχός, steering wheel, τιμόνι, spare wheel, ρεζέρβα, tire, ελαστικό, engine, κινητήρας, battery, μπαταρία, hood, καπό, trunk, πορτμπαγκάζ, door, πόρτα, windshield, παρμπρίζ, mirror, καθρέφτης, headlight, προβολέας, bumper, προφυλακτήρας, brake, φρένο, gas pedal, πεντάλ γκαζιού, transmission, μετάδοση, gear shift, λευγές ταχυτήτων, seat, κάθισμα, seat belt, ζώνη ασφαλείας, dashboard, ταμπλό, gas tank, ρεζερβουάρ, license plate, πινακίδα, exhaust pipe, εξάτμιση, car key, κλειδί αυτοκινήτου, parking brake,
Χειρόφρενο. Windshield wiper. Ιαλοκαθαριστήρας. Turn signal. Φλας. Brake light. Φως φρένων. Airbag. Αερόσακος. Glove box. Ντουλαπάκι. Αυτοκίνητο. Car. Όχημα. Vehicle. Σεντάν. Sedan. SUV. SUV. Φορτηγό. Truck. Μίνιβαν. Minivan. Αγροτικό. Pickup. Κάμπριο. Convertible. Station wagon. Wagon. Λεωφορείο. Bus. Μίνι λεωφορείο. Minibus. Λιμουζίνα. Limousine. Hatchback. Hatchback. Ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Electric car. Ταξί. Taxi. Τροχός. Wheel. Τιμόνι. Steering wheel. Ρεζέρβα. Spare wheel. Ελαστικό. Tire. Κινητήρας. Engine. Μπαταρία. Battery. Καπό. Hood. Πορτμπαγκάζ. Trunk. Πόρτα. Door. Παρμπρίζ. Windshield. Καθρέφτης. Mirror. Προβολέας. Headlight. Προφυλακτήρας. Bumper. Φρένο. Brake. Πεντάλ γκαζιού. Gas pedal. Μετάδοση. Transmission. Λευγές ταχυτήτων. Gear shift. Κάθισμα. Seat. Ζώνη ασφαλείας. Seat belt.
Ταμπλό. Dashboard. Ρεζερβουάρ. Gas tank. Πινακίδα. License plate. Εξάτμιση. Exhaust pipe. Κλειδί αυτοκινήτου. Car key. Χειρόφρενο. Parking brake. Ιαλοκαθαριστήρας. Windshield wiper. Φλας. Turn signal. Φως φρένων. Brake light. Αερόσακος. Airbag. Ντουλαπάκι. Glove box.